Υπάρχει μια δύναμη ολόγυρά μας, κάθε δευτερόλεπτο. Είναι εντελώς αόρατη, αλλά εξηγεί γιατί ένα μαχαίρι μπορεί να κόψει ένα μήλο και την ίδια στιγμή πώς ένα τεράστιο ατσάλινο πλοίο καταφέρνει και επιπλέει στη θάλασσα. Αυτή η δύναμη είναι η πίεση και σήμερα θα δούμε μαζί τα μυστικά της. Λοιπόν, ορίστε το ταξίδι που θα κάνουμε. Θα ξεκινήσουμε με τη βασική διαφορά ανάμεσα στη δύναμη και την πίεση. Μετά θα βουτήξουμε, κυριολεκτικά, στα υγρά για να δούμε τι παίζει εκεί. Θα ανακαλύψουμε ότι ακόμα και ο αέρας έχει βάρος, θα μάθουμε ένα κόλπο για να πολλαπλασιάζουμε τη δύναμή μας και στο τέλος θα λύσουμε το αιώνιο μυστήριο του γιατί κάποια πράγματα επιπλέον. Εντάξει, ας μπούμε στο ψητό. Δύναμη εναντίον πίεσης. Για να καταλάβουμε αμέσως τη διαφορά, ας ξεκινήσουμε με έναν μικρό γρίφο που μπορεί να μας μπερδέψει λίγο στην αρχή. Σκεφτείτε το λίγο. Από τη μια μεριά έχουμε ένα τεράστιο ζώο, ας πούμε έναν ρινόχερο, και από την άλλη μια γόβα στιλέτο. Ποιος από τους δύο ασκεί περισσότερη πίεση στο σημείο που πατάει? Η απάντηση μπορεί και να σας εκπλήξει. Κι όμως η απάντηση είναι το ψηλό τακούνι. Ναι, καλά ακούσατε. Ένας ρινόχερος ζυγίζει τόνους, αλλά όλο αυτό το τεράστιο βάρος μοιράζεται σε 4 πολύ μεγάλα πέλματα. Αντίθετα, όλο το βάρος ενός ανθρώπου μπορεί να συγκεντρωθεί σε εκείνη τη μικροσκοπική μυτερή άκρη της γόβας. Αυτή η απίστευτη συγκέντρωση δύναμης δημιουργεί μια ασύλληπτη πίεση. Εδώ λοιπόν βρίσκεται όλη η ουσία. Η πίεση δεν είναι το ίδιο πράγμα με τη δύναμη. Είναι το πόσο συγκεντρωμένη είναι αυτή η δύναμη. Ο τύπος το λέει ξεκάθαρα. Π ίσον F στην α. Η πίεση είναι η δύναμη που ασκείται, μοιρασμένη σε μια συγκεκριμένη επιφάνεια. Άρα υπάρχουν 2 τρόποι για να αυξήσουμε την πίεση. Ο ένας είναι ο προφανής, να σπρώξουμε πιο δυνατά. Ο άλλος όμως, και εδώ είναι το έξυπνο κομμάτι, είναι να μικρύνουμε την επιφάνεια. Ακόμα και μια μικρή δύναμη, αν εφαρμοστεί σε μια μικροσκοπική επιφάνεια, μπορεί να δημιουργήσει τεράστια πίεση. Και ξέρετε κάτι? Αυτό το εκμεταλλευόμαστε συνέχεια χωρίς καν να το σκεφτόμαστε. Τα χιονοπέδιλα μοιράζουν το βάρος μας σε μια μεγάλη επιφάνεια για να μην βουλιάζουμε στο χιόνι. Η λεπίδα ενός μαχαιριού συγκεντρώνει όλη μας τη δύναμη σε μια απειροελάχιστη γραμμή, γι' αυτό και κόβει. Ακόμα και τα φαρδιά λάστιχα ενός τρακτέρ κάνουν την ίδια δουλειά, για να μην κολλήσει στη λάσπη. Καλά όλα αυτά για τα στερεά. Τι γίνεται όμως όταν η πίεση ασκείται μέσα σε υγρά? Λοιπόν, ας κάνουμε μια βουτιά για να δούμε πώς το ίδιο το βάρος του νερού δημιουργεί τις δικές του μοναδικές δυνάμεις. Αυτό είναι κάτι που το έχουμε νιώσει όλοι, έτσι δεν είναι? Όσο πιο βαθιά πηγαίνουμε σε μια πισίνα ή στη θάλασσα, τόσο περισσότερο νιώθουμε μια ενόχληση, έναν πόνο στα αυτιά. Από πού έρχεται αυτή η αίσθηση? Ο πόνος που νιώθουμε λοιπόν προέρχεται από το βάρος όλου του νερού που βρίσκεται ακριβώς από πάνω μας. Αυτή είναι η υδροστατική πίεση. Όσο πιο βαθιά κατεβαίνουμε, τόσο πιο ψηλή είναι η στήλη του νερού που μας πιέζει από παντού, άρα τόσο μεγαλύτερη και η πίεση. Αυτή η ιδιότητα της πίεσης οδηγεί σε ένα πολύ ενδιαφέρον φαινόμενο, την αρχή των συγκοινωνούντων δοχείων. Ακριβώς επειδή η πίεση εξαρτάται μόνο από το βάθος, το νερό θα φτάσει πάντα στο ίδιο ακριβώς ύψος σε όσα δοχεία και αν είναι συνδεδεμένα μεταξύ τους, άσχετα με το σχήμα τους. Η φύση, βλέπετε, ψάχνει πάντα την ισορροπία. Αφού μιλήσαμε για την πίεση μέσα στον ωκεανό του νερού, ήρθε η ώρα να μιλήσουμε για έναν άλλον ωκεανό μέσα στον οποίο ζούμε όλοι μας. Τον ωκεανό του αέρα. Το βάρος του δημιουργεί μια τεράστια πίεση πάνω μας, κάθε στιγμή, ακόμα και αν δεν την καταλαβαίνουμε. Αυτή ακριβώς ήταν η πρόκληση που αντιμετώπισε τον 17ο αιώνα ο επιστήμονας Ευαντζελίστα Τοριτσέλι. Πώς μπορείς να μετρήσεις το βάρος του αέρα που είναι αόρατος? Η λύση που σκέφτηκε ήταν απλά ιδιοφυής. Πήρε έναν μακρό γυάλινο σωλήνα, τον γέμισε μέχρι πάνω με υδράργυρο, ένα πάρα πολύ πυκνό υγρό και μετά, με προσοχή, τον αναποδογύρισε μέσα σε μια λεκάνη που είχε και αυτή υδράργυρο. Λογικά θα περίμενε κανείς ότι ο σωλήνας θα άδειαζε αμέσως. Αλλά δεν έγινε αυτό. Ο υδράργυρος κατέβηκε για λίγο και μετά απλά σταμάτησε. Γιατί? Τι ήταν αυτό που τον κρατούσε εκεί μέσα? Η στήλη του υδραργύρου σταμάτησε στα 76 εκατοστά. Ο λόγος, το βάρος αυτής της στήλης του υδραργύρου ισορροπούσε τέλεια με το βάρος ολόκληρης της ατμόσφαιρας της Γης, που πίεζε προς τα κάτω την επιφάνεια του υδραργύρου στη λεκάνη. Ουσιαστικά ο Τοριτσέλι είχε μόλις ζυγίσει τον αέρα.
Τώρα που καταλαβαίνουμε πώς λειτουργεί η πίεση στα ρευστά, μπορούμε να ξεκλειδώσουμε μια ικανότητα που μοιάζει σχεδόν με μαγεία, τον πολλαπλασιασμό της δύναμης. Το μυστικό κρύβεται στην αρχή του Πασκάλ. Τι μας λέει με απλά λόγια? Όταν ασκείς πίεση σε ένα υγρό που είναι κλεισμένο κάπου, αυτή η πίεση μεταδίδεται ολόδια, αμετάβλητη, σε κάθε σημείο αυτού του υγρού. Δείτε πώς ακριβώς δουλεύει αυτό σε έναν υδραυλικό ανελκυστήρα όπως αυτόν στα συνεργεία. Ασκούμε μια μικρή δύναμη στο μικρό έμβολο. Αυτό δημιουργεί μια πίεση στο υγρό. Αυτή η πίεση λοιπόν ταξιδεύει παντού και φτάνει στο μεγάλο έμβολο. Και επειδή εκεί η επιφάνεια είναι πολύ μεγαλύτερη, η ίδια ακριβώς πίεση μεταφράζεται σε μια τεράστια δύναμη προς τα πάνω, ικανή να σηκώσει ένα ολόκληρο αυτοκίνητο. Είδαμε την πίεση να σπρώχνει προς τα κάτω και προς τα πλάγια, αλλά, όπως είπαμε, μπορεί να σπρώξει και προς τα πάνω. Και αυτό μας φέρνει στο τελευταίο κομμάτι του πάζλ μας, την άνουση. Γιατί μια πέτρα που στην παραλία μοιάζει ασήκωτη, όταν προσπαθούμε να τη σηκώσουμε μέσα στο νερό, φαίνεται πολύ πιο ελαφριά, προφανώς δεν έχασε ξαφνικά κιλά. Κάποια άλλη αόρατη δύναμη μας βοηθάει. Ποια είναι? Η απάντηση κρύβεται σε μια ανακάλυψη που έγινε πριν από 2.000 χρόνια, την αρχή του Αρχιμίδη. Αυτή ορίζει μια δύναμη που σπρώχνει προς τα πάνω, γνωστή ως άνωση, την οποία ασκεί το υγρό σε οτιδήποτε βυθίζεται μέσα του. Το πραγματικό βάρος της πέτρας φυσικά μένει το ίδιο. Αλλά μέσα στο νερό εμφανίζεται μια καινούρια δύναμη, η άνωση, που τη σπρώχνει προς τα πάνω. Αυτή η ανωδική δύναμη είναι που πολεμάει το βάρος και κάνει την πέτρα να μας φαίνεται ελαφρύτερη. Και είναι ακριβώς αυτή η δύναμη που κρατάει τα γιγάντια ατσάλινα πλοία στην επιφάνεια της θάλασσας. Έτσι λοιπόν, είδαμε πώς η πίεση, μια εντελώς αόρατη δύναμη, εξηγεί τα πάντα, από το πώς περπατάμε στο χιόνι μέχρι το πώς λειτουργούν τα υδραυλικά φρένα. Αυτό μας αφήνει με μια τελευταία σκέψη. Αν η πίεση έχει τόσο μεγάλη και κρυφή επίδραση, ποιες άλλες θεμελιώδεις αρχές της φυσικής διαμορφώνουν την πραγματικότητά μας κάθε μέρα, χωρίς καν να το αντιλαμβανόμαστε?